Γεια σας παιδιά, εδώ πέρα Ashley και θέλω να σας πω μισό να βρω στη σκηνή, έχω πάρει και κάτι πούπουλα άσχετο. Ήθελα να σας πω ότι γιατί δεν κάνω πολλά βίντεο. Ναι, έχω πει ότι θα κάνω, λάθος μου. Όμως έχω και ένα πρόβλημα. Ή η κάμερα μου δεν ανοίγει ή αλλιώς δεν ξέρω τι βίντεο να κάνω. Δηλαδή αυτό είναι ένα μεγάλο πρόβλημα. Στη σειρά, ναι. Και κατά δεύτερον δεν μπορώ να ακουστώ καλά όμως. Το έχει πει η LPS Greek. Greek. Και θέλω να σας πω, βασικά να παρακαλέσω την LPS Greek να κάνουμε μαζί βίντεο ή αλλιώς να μου γράψει στα comments ή αυτοί κάποιες φίλες της στο YouTube που έχουν ζωάκια τι βίντεο να κάνω. Να κάνω αντιδράσεις, να κάνω ερωτήσεις, να απαντήσω ερωτήσεις, να κάνω προκαλώ και άλλα πράγματα. Ξέρετε εσείς, σας παρακαλώ πείτε μου, δεν ξέρω τι να κάνω. Μπορεί να ανεβάσω σήμερα κι άλλο ένα βιντεάκι, όμως για να πω κάτι στη σειρά που είναι καινούρια, πώς το λένε δηλαδή, δεν ξέρω πώς να το πω, θα αλλάζει κάθε από μια οικογένεια. Δηλαδή, παράδειγμα, στην αρχή, παράδειγμα είναι αυτή. Και μετά κάνω και ένα δεύτερο βιντεάκι και είναι αυτή. Η ζωή, την έχω καταστρέψει. Εντάξει, δεν λέω ότι δεν θα τους ξαναδείξω αυτούς τους χαρακτήρες. Όμως θα κάνω από κάθε μέρα, δηλαδή μια πεταλούδα μετά μια κάποια, παράδειγμα. Και ναι, δηλαδή δεν θα είναι, δηλαδή, να κάνω κι άλλο ένα παράδειγμα. Δεν θα είμαι εγώ σε ένα βίντεο, να δηλαδή παίζω. Μετά αρχίζει ένα καινούριο. Δεν θα είμαι πάλι εγώ, μπορεί να είναι η ζωή. Μπορεί να είναι η Ελίζα. Out. Και ναι, και αν είναι τα πράγματα τυψώνια με την Αντωνία και με την Άσλη, έχω κάνει ένα, όμως ήταν της αποκριάς, δηλαδή είχα ξεχάσει πώς να το κάνω. Και πολύ δεν ασχολούμαι πολύ με τα μαθήματα. Ναι, είμαι καλή μαθήματα. Λοιπόν, μπορεί να κάνω και βίντεο για το bullying, να κάνω και άλλα βίντεο, όμως σας παρακαλώ πολύ, γράψτε μου στα comments κάτι να κάνω, βαριέμαι, δεν ξέρω, χτυπάω το κεφάλι στον τοίχο. Ναι, όπως βλέπετε έχω την τουλάπα της Barbie, μικρές παιδικές ανοησίες. Και ναι, και αυτά είναι τα νέα, σας παρακαλώ, ξαναλέω, να μου κάνετε και subscribe και like και θα έλεγα και follow, όμως δεν ξέρω τι είναι το follow. Ναι, και να μου πείτε κάτω στα comments τι να μου πείτε. Γεια σας.